Διάβαζα στο Έθνος της Κυριακής ένα πάρα πολύ ωραίο ρεπορτάζ. Εγώ τα κρατάω και αν νομίζω ότι είναι κάτι για το οποίο πρέπει να μαθαίνετε κι εσείς κάτι περισσότερο, εδώ είμαστε και τα παρουσιάζουμε. Και γι' αυτό μου αρέσει να αναφέρομαι και στα δημοσιεύματα που τα βρίσκω και πότε τα βρίσκω. Λοιπόν, κυρίες μου, σας το λέω αυτό για να με αγαπήσετε. Γιατί υπάρχει μια σχεδιάστρια, σύμφωνα με αυτό το πολύ ωραίο ρεπορτάζ, η Μικαέλα Θεοφίλου το υπογράφει, που φτιάχνει χειροποίητες τσάντες. Αυτό είναι ωραία ιδέα. Και μάλιστα έτσι με μια ιδιαίτερη αισθητική από ό,τι είδα και στις φωτογραφίες. Είναι κοντά μας η κυρία Τζορτζίνα Σκαλίδη, είναι σχεδιάστρια που κατασκευάζει και αυτές τις υπέροχες τσάντες, οπότε νομίζω κάτι περισσότερο θα μάθετε κι εσείς. Κυρία Σκαλίδη, καλό απόγευμα. Καλησπέρα και καλή χρονιά. Να είστε καλά, με υγεία. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Καλές δουλειές. Δεν ξέρω εγώ τις φωτογραφίες είδα, δεν τα έχω δει από κοντά. Μου άρεσε πάντως πολύ η ιδέα. Αφού το ακούω από άντρα, είναι θετικό. Εμείς εξάλλου τα πληρώνουμε συνήθως. Κάνουμε και τα δώρα μας. Σωστά. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι ακριβώς. Να σας πω κάτι. Δεν είναι κακό αυτό. Να έχουμε να δίνουμε για δώρα. Σωστό. Έτσι. Πολύ καλά. Λοιπόν, για πείτε μου, πότε ξεκινήσατε, πώς σας ήρθε η ιδέα και τι ακριβώς φτιάχνετε? Κοιτάξτε, είναι πολύ πρόσφατο όλο αυτό. Ουσιαστικά εδώ και 1 χρόνο έχει ξεκινήσει όλη αυτή η προσπάθεια. Παιδί της κρίσης, παιδί της κρίσης, ακριβώς. Ωραία. Δούλευα βέβαια σαν στιλίστρια πολλά χρόνια σε περιοδικά. Έχω σπουδές στη μόδα, ασχολούμαι με τη μόδα πολλά χρόνια. Οι τσάντες μου προέκυψαν τους τελευταίους 8 μήνες. Ναι. Όπου άρχισα να σχεδιάζω και να κατασκευάζω. Οι τσάντες είναι χειροποίητες όλες, τις φτιάχνω εγώ. Όλες είναι κατασκευασμένες από αντίκ δέρματα. Αυτό σημαίνει ότι έχουν παλαιότητα μέχρι και 10 ετών. Μισό λεπτάκι. Ναι. Εξηγήστε το, γιατί είμαι άσχετος. Βεβαίως. Τι είναι το αντίκ δέρμα? Αντίκ σημαίνει ότι είναι ένα δέρμα το οποίο έχει χρησιμοποιηθεί στο παρελθόν χωρίς καμία φθορά στο παρόν. Ωραία. Και έτσι οι τσάντες γίνονται οικολογικές, γιατί χρησιμοποιείται το δέρμα που δεν καταστρέφεται. Ανακύκλωση δηλαδή. Ακριβώς. Μπράβο σας. Ευχαριστώ. Για πείτε κι άλλα. Το σχέδιο είναι δικό σας προφανώς, έτσι? Ναι, βεβαίως. Και πώς είναι χειροποίητο το κάθε κομμάτι ξεχωριστά? Η κάθε τσάντα είναι χειροποίητη. Άρα και μοναδική. Γιατί τα δέρματα βγάζουν 1 με 2 κομμάτια. Δεν μπορούν να βγουν παραπάνω. Μπράβο σας. Ευχαριστώ. Πόσες κάνετε την ημέρα? Πλέον πολλές. Είχα ξεκινήσει με πολύ λίγα κομμάτια, αλλά επειδή υπάρχει αρκετή ζήτηση, μπορεί να φτιάξω και 20 τσάντες τη μέρα. Σοβαρά? Αν έχω κέφι. Ναι. Υποψιάζομαι ένα απλό σχέδιο, έτσι. Και τι τεχνική ακολουθείτε? Κοιτάξτε να δείτε, ουσιαστικά όλη η λογική έχει βασιστεί σε μια ιαπωνέζικη τέχνη, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, λέγεται οριγκάμι. Ναι. Είναι το κλασικό το ιαπωνέζικο πουλί. Αυτό τι σημαίνει? Ότι παίρνω ένα δέρμα, το πλάθω με τα χέρια μου, δημιουργώ πτυχώσεις, δημιουργώ ασυμμετρίες και δημιουργώ το αποτέλεσμα που έχετε δει κι εσείς στο περιοδικό. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα ρωτήσει κάποιος. Συνήθως τα χειροποίητα είναι και πάρα πολύ ακριβά. Καμία σχέση. Ισχύει αυτό? Όχι, οι τιμές είναι πολύ προσιτές. Επειδή όπως είπατε και εσείς είμαι παιδί της κρίσης, ναι. Γνωρίζω πολύ καλά. Οι τιμές ξεκινάνε από 70-80 ευρώ και η πιο ακριβή τσάντα κοστίζει 150. Και είναι και χειροποίητη και μοναδική? Ναι. Τι λέτε? Μοναδική σημαίνει ότι θα βγουν παρόμοια σχέδια αλλά σε άλλα δέρματα. Έτσι, υπάρχουν κάποια σχέδια με πολλά χρώματα. Τα δέρματα αυτά που τα βρίσκετε παρεπιπτόντως? Στην Ελλάδα, είτε από εργοστάσια που έχουν κλείσει, είτε από βιοτεχνίες, είτε από προμηθευτές που έχω. Πολύ ωραία. Πού σας βρίσκει κάποιος? Αλλάζω χώρο, βρίσκομαι στο Κολονάκι ήδη και πηγαίνω σε νέο χώρο από την ερχόμενη Δευτέρα, ναι. Σκουφά 77, στο Κολονάκι. Σκουφά 77 στο Κολονάκι. Υπάρχει κάποια σελίδα στο ίντερνετ? Ναι, Scalidi.blogspot.com. Έχω blogspot. Εξαιρετικά. Εγώ να ευχηθώ καλή επιτυχία. Κάποια στιγμή θα χαρώ να σας έχουμε και κοντά μας με κάποιο τρόπο και τηλεοπτικά. Και εγώ θα χαρώ πολύ. Και νομίζω ότι είναι και ένα μήνυμα αισιοδοξίας μέσα σε αυτή την περίοδο που διανύουμε, ότι το ρισκάρατε. Βέβαια, κοιτάξτε, δεν είναι κάτι που σκεφτήκατε, ξέρω εγώ, να ανοίξω ένα μαγαζί ρούχων σε αυτή την περίοδο. Δεν κάνω εμπόριο σε καμία περίπτωση. Είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Είναι μια ιδέα όλο αυτό. Είναι μια ιδέα. Εργάζεστε μόνοι σας? Μάλιστα. Τι λέτε? Τα κάνω όλα εγώ. Εγώ σχεδιάζω, εγώ κατασκευάζω, εγώ πουλάω, ξέρετε. Είμαι εγώ στο χώρο. Έχω ένα μικρό μαγαζί, ένα υπόγειο ακόμα, στη Σκουφά, και είμαι όλη μέρα εδώ και φτιάχνω.
Τι να πω, εξαιρετικό. Έχετε κάποιο τηλέφωνο επικοινωνίας αν κάποιος θέλει? Για πείτε μας. 213 ναι, ναι. 00 24 25 3. Ωραία. Θα το αφήσουμε και στο τηλεφωνικό κέντρο του Sky. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάντως να πω και είπα ότι θα με αγαπήσουν οι φίλες ακροάτριες. Νομίζω ότι θα με συμπαθήσουν πάρα πολύ και οι ακροατές μας, γιατί βρήκαμε ένα ξεχωριστό και οικονομικό δώρο να κάνουμε. Ακριβώς. Έτσι. Μπράβο. Όπως τα λέτε. Αφήστε που μπορεί να είναι και φετίχ. Δεν σας άκουσα, συγγνώμη. Μπορεί να είναι και φετίχ, λέω. Είναι φετίχ. Κανείς δεν ξέρει. Είναι φετίχ, τσάντα. Λοιπόν, χάρηκα πολύ. Και εγώ χάρηκα να είστε καλά. Γεια χαρά. Καλή συνέχεια, γεια. Κυρία Τζορτζίνα Σκαλίδη, να αφήσουμε, Ανουλά, η κυρία Άννα Μπουσδούκου, η αρχιστάκτρια της εκπομπής, πάντα στις επάλξεις, να αφήσουμε τα στοιχεία της κυρίας Σκαλίδη στο τηλεφωνικό κέντρο, γιατί σίγουρα θα ενδιαφερθείτε.